Σήμερα, μετά από μια ανακοίνωση που κάναμε και σε δημόσια πρόσκληση να βρουν οι ενδιαφερόμενοι γυναίκες να συμμετέχουν στο συγκεκριμένο τόσα, τόσο απασχόλησης, κάναμε μια προσπάθεια και πήραμε κάποια τηλέφωνα, δεν το κρύβω με αυτούς που είχαμε κάποια σχέση, να ενημερώσουν τους πολίτες του Δήμου Αμμύρου για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το οποίο θα σας αναλύσουν τι ακριβώς πρόγραμμα υπάρχει και τι, πώς θα φτάσουμε μέχρι το τέλος της υλοποίησης του προγράμματος. Αλλά το κυριότερο για μένα είναι να λειτουργήσει μετά. Δηλαδή, οι ενδιαφερόμενοι που θα ασχοληθούν με αυτή την εκπαίδευση, θα λέω και την ενημέρωση, κατά τη διάρκεια του προγράμματος, να έχουν και αποτελέσματα ώστε να μπορούν να λειτουργήσουν οι κοινωνικοί συνδεσμοί, οι οποίοι είναι και στον πολιτισμό, μπορεί να είναι άλλα, έχουν και άλλα προγράμματα στις κοινωνικές δομές, όπως είναι το συγκεκριμένο πρόγραμμα, αλλά έχουν και για τον άσχημο, για την καταλληλότητα και να ενημερωθείτε και τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε κοινωνικούς συνδεσμούς. Με ενδιαφέρει περισσότερο εμένα πέρα στο τέλος της υλοποίησης του προγράμματος. Και εσείς που θα συμμετέχετε, να το συνειδητοποιήσετε ώστε να φτάσουμε και στο τέλος. Βέβαια, ο Δήμος θα είναι παρόν για να μπορέσουν να εισπράξουν οι πολίτες κάποιο εισόδημα μετά την υλοποίηση του προγράμματος. Και βέβαια δεν είναι η μόνη ημερομηνία σήμερα. Θα δώσουμε δυνατότητα και μέσα από εσάς και μέσα από τη συζήτηση να διαβεβαιωθείτε περισσότεροι. Όσο περισσότεροι, τόσο καλύτερα, αλλά να διαβεβαιωθούν αυτοί οι οποίοι θα έχουν και, και κάποιο ενδιαφέρον για μετά. Θα ακούσετε να μην σας πω τι ακριβώς είναι το πρόγραμμα και πώς θα καταλήξουμε και ποιο είναι το ενδιαφέρον μας για μετά, ώστε να μπορέσουν να βγάλουν κάποια εισοδήματα, κάποια μεροκάματα, να το πω έτσι, σε μια μόνιμη βάση, γιατί ο Δήμος έχει σκοπό και το θέλουμε να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Μια και απαγορεύονται οι προσλήψεις στους Δήμους, είναι μια ευκαιρία καλή για μας, μέσα από αυτούς τους κοινωνικούς θεσμούς, να δώσουμε εργασία κυρίως ο Δήμος, αλλά και άλλοι ιδιώτες μπορούν, αλλά κυρίως ο Δήμος ενδιαφέρεται για μετά να πάρουν κάποιες συμβάσεις ώστε να μπορέσουμε να παρέχουμε τις υπηρεσίες που θέλουμε και στους δημότες. Είναι μια, θα έλεγα, ευκαιρία να έχουμε ένα πιο μόνιμο προσωπικό να ασχοληθούμε με διάφορα δραστηριότητες που έχει ο Δήμος ώστε να μπορέσει να αναπληρώσει τη χαμένη, θα έλεγα, υπηρεσία που θα παρέχουμε τους πολίτες. Λόγω ότι έχουν παγώσει όλες τις προσλήψεις και έχουν έλλειψη προσωπικού. Θα ήθελα να δώσω το λόγο, θες να πεις κάτι ή μια ενημέρωση να πει και ο Αντιδήμαρχος. Και στην πορεία θα έχουμε και περισσότερες διευκρινήσεις και μάλιστα θέλω να σας πω ότι δεν είναι η μοναδική ενημέρωση. Θα δώσω δυνατότητα να γίνει ακόμα μια συζήτηση, γιατί μπορεί να πάρουν και άλλοι ενδιαφερόμενοι πέρα από εσάς. Δηλαδή δεν είναι ότι εσείς είστε τυχεροί και άλλοι φτάνε, σας το λέω. Γιατί μετά από τη συνάντηση θα υπάρχουν και άλλο ενδιαφέρον από άλλους δημότες του Αμμύρου που θέλουν να αναλάβουν υπηρεσίες στο μέλλον, όχι μόνο στο αντικείμενο αυτό και σε άλλα αντικείμενα. Καλημέρα και από μένα, μια κουβέντα μόνο, ότι τα ενδιαφέροντα έχονται. Είμαστε εδώ για να υλοποιήσουμε την πράξη Πανδώρα, η οποία αφορά την υποστήριξη άνεργων γυναικών για τη σύσταση επιχειρήσεων κοινωνικής φροντίδας. Πραγματικά είναι μια πρωτοποριακή δράση για την περιοχή, πιθανόν κάποιοι να είστε λίγο επιφυλακτικοί, γιατί δεν έχουμε ούτε τέτοια κουλτούρα ούτε τέτοια προηγούμενα στην περιοχή μας ανάλογων κοινωνικών επιχειρήσεων από γυναίκες. Θεωρώ όμως ότι είναι μια καλή ευκαιρία για κάποιες άνεργες γυναίκες να έχουν μια σταθερή επαγγελματική αποκατάσταση. Η Κέλλη εδώ είναι η είναι πάρα πολύ εύκολη, έχει τρέξει αρκετά τέτοια προγράμματα. Μπορεί να τι διευκρίνηση θέλετε εσείς. Νομίζω ότι καλύτερα να μας λύσει όλες τις απορίες. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ τον Δήμαρχο Αμμύρου, τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Τσούτζα για την υποστήριξη στο έργο αυτό. Ονομάζομαι Χέλη Διοστέμιο, έρχομαι από Λάρισα, εκπροσωπώντας τον συντονιστή αυτού του μεγάλου έργου. Να πω αρχικά ότι είστε τυχερές γυναίκες, γιατί ο Δήμος στον οποίο ανήκετε και ζείτε, αποφάσισε να συμμετέχει σε αυτό το έργο. Δεν συμμετείχαν πολλοί Δήμοι στη Θεσσαλία. Ένας λοιπόν από αυτούς που συμμετείχε ήταν και ο Δήμος Αμμύρου. Ας το πάρουμε
αρχή. Σίγουρα για να είστε εδώ, κάποια γενικά πράγματα έχετε ακούσει. Ενδεχομένως μερικές από εσάς να έχετε υποβάλει και τις αιτήσεις σας. Και έχετε ακούσει ένα γενικό πλαίσιο. Πριν πάμε στα ειδικά, θέλω να κάνω 2-3 διευκρινήσεις, απλώς για να αντιληφθείτε πιο εύκολα αυτά που θα πούμε στη συνέχεια. Όπως προείπε και ο Αντιδήμαρχος, αναφέρθηκε στην έννοια κοινωνικός συνεταιρισμός. Το αποτέλεσμα όλου αυτού του έργου, θα δούμε πώς ακριβώς θα γίνει, θα είναι η δημιουργία ενός κοινωνικού συνεταιρισμού κοινωνικής φροντίδας που θα αποτελείται αρχικά από 20 γυναίκες της περιοχής σας. Όταν λέμε ως κοινωνικό συνεταιρισμό, τι εννοούμε? Να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν έχει καμία σχέση με τους συνεταιρισμούς που ξέρατε μέχρι σήμερα. Είναι άλλο πράγμα ο συνεταιρισμός ο κανονικός, που θα έχετε ακούσει, αγροτικός συνεταιρισμός, συνεταιρισμός γυναικός κλπ. Και άλλο πράγμα ο κοινωνικός συνεταιρισμός. Στην Ελλάδα, το 2011, υπάρχει ένας καινούριος νόμος που αφορά την κοινωνική οικονομία και επιχειρηματικότητα. Φανταστείτε ότι στην Ελλάδα υπάρχει μόνο αυτός ο νόμος, ενώ στη Γαλλία υπάρχει Υπουργός Κοινωνικής Οικονομίας. Είναι άλλο το Υπουργείο Οικονομικών, άλλο το Υπουργείο Κοινωνικής Οικονομίας. Το τονίζω, διότι έχει ουσιαστικές διαφορές. Και σε αυτό το πλαίσιο θα κινηθούμε και εμείς αυτό το έργο. Και μάλιστα, να ξέρετε ότι θα είστε από τις πρώτες στην Ελλάδα που θα έχει δημιουργήσει τέτοιο κοινωνικό συνεταιρισμό. Ήδη τέτοιοι κοινωνικοί συνεταιρισμοί από δικά μας έργα έχουν συσταθεί στη Θεσσαλονίκη, στην Κατερίνη και στην Δράμα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να το ξεκαθαρίσω. Να πω λίγο εντελώς διευκρινιστικά και σύντομα ποιες είναι οι διαφορές και θα πω απλά και λαϊκά. Στον κοινωνικό συνεταιρισμό δεν βάζεις κεφάλαιο, ενώ στον κανονικό το συνεταιρισμό βάζεις. Και στον κοινωνικό συνεταιρισμό δεν έχεις ασφαλιστικές υποχρεώσεις, δεν ανοίγεις ΤΕΒΕ, είσαι εργοδότης και εργαζόμενος ταυτόχρονα. Ήθελα να το πω απλά και λαϊκά για να καταλάβουμε τι θα πούμε στη συνέχεια. Μέχρι εδώ είμαστε εντάξει. Θα γράφετε ήγκα σαν κανονικοί εργαζόμενοι, μόνο που θα είστε και εργοδότες ταυτόχρονα. Συνεταιρισμός. Θα το πούμε στη συνέχεια. Μέχρι εδώ, για να πάω παρακάτω και να σας εξηγήσω το έργο, έχουμε καταλάβει, είναι σαφές ότι είναι άλλο πράγμα κοινωνικός συνεταιρισμός και άλλο κανονικός συνεταιρισμός. Ωραία. Είπε ο κύριος Τσούτσας, το ονόμασε Πανδώρα. Το έργο λέγεται Πανδώρα. Έτσι θα το ακούτε και εσείς από εδώ και πέρα. Η Πανδώρα τι είναι? Φανταστείτε ότι είναι μια εταιρεία. Είναι μια εταιρεία. Αστική, μη κερδοσκοπική εταιρεία. Αλλά τι να αποτελείται από την Γέννη, τον Δημήτρη, τον Χρήστο, την Ελένη, από φυσικά πρόσωπα. Αποτελείται από νομικά πρόσωπα. Την Πανδώρα την αποτελούν 5 εταίροι, 5 φορείς. Οι τρεις είναι Δήμοι της Νότιας Θεσσαλίας. Ο Αλμυρός, οι Σοφάδες και τα Θάσσαλα. Και στις τρεις περιοχές θα γίνει το ίδιο πράγμα. Χθες μάλιστα τους Σοφάδες. Και ενημέρωσα τις κυρίες εκεί και θα τις ξαναενημερώσω την άλλη Τετάρτη, γιατί υπήρχε φοβερό ενδιαφέρον μετά την πρώτη ενημέρωση. Η άλλη εταιρεία είναι το ΚΕΚ Ευρωπληροφόρηση, Κέντρο Επαγγελματικής Κατάρτισης, Ευρωπληροφόρηση. Από τα γνωστά ΚΕΚ που κάνουν τα σεμινάρια, στη Λάρισα, από εκεί έρχομαι και εγώ. Είναι η Project που είναι η εταιρεία η οποία συντονίζει όλους τους άλλους εταίρους και μία ακόμα εταιρεία που λέγεται ΟΦΕΣ και είναι αστική και κερδοσκοπική και αυτή. Τι κάνουν όλες αυτές οι εταιρείες μαζεμένες, λέτε εσείς, τι που κολλάει τώρα με τον κοινωνικό συνεταιρισμό το δικό σας? Η κάθε μία από αυτές τις εταιρείες και τους Δήμους έχουν αναλάβει ένα έργο από την περιφέρεια Θεσσαλίας το οποίο έχει στόχο τη δημιουργία του δικού σας συνεταιρισμού. Κοινωνικό συνεταιρισμό μπορούν να κάνουν και 5 γυναίκες μόνες τους. Όχι στα πλαίσια κάποιου έργου, όπως είναι η Πανδώρα. Και εσείς, ας πούμε, μπορεί να είχατε κάποια ενημέρωση και να μαζευόσετε 5 γυναίκες και να λέτε ότι θα κάνουμε ένα κοινωνικό συνεταιρισμό. Ναι, αλλά εκεί θα χρειαζόταν να πάρετε κεφάλαιο, θα χρειαζόταν να έχετε κάποιον λογιστή, κάποιο σύμβουλο που θα σας έλεγε τι πρέπει να κάνετε, να σας ενημερώνει, να σας καθοδηγεί. Εδώ όλα αυτά τα καλύπτει η Πανδώρα. Και οι 20 γυναίκες που θα επιλεγούν με διαδικασίες πολύ συγκεκριμένες που θα σας τις αναλύσω, γιατί θα είναι διαφανείς όλες οι διαδικασίες. Μας ενδιαφέρει να ξέρετε γιατί μπήκατε στον τρόπο με και γιατί δεν μπήκατε. Θα σας πω πώς θα γίνει αυτό. Αυτές οι 20 γυναίκες λοιπόν θα υποστηριχθούν από όλα τα στελέχη αυτών των φορέων. Αρχικά, αφού
κανονικό όριο. Όμως δεν έχει καμία σχέση με τα γνωστά σεμινάρια που ξέρετε μέχρι τώρα. Ξεκινάω, τελειώνω, παίρνω και κάποια χρήματα όποτε, γιατί πάντα καθυστερούν, και τελειώνει και η συμμετοχή μου σε αυτό. Το σεμινάριο εδώ είναι μέρος του μεγάλου προγράμματος. Είναι η αρχή του προγράμματος και όχι το τέλος του. Θα παρακολουθήσετε θέματα οργάνωσης και διοίκησης κοινωνικών συνεταιρισμών. Από το πουθενά δεν μπορείς να γίνεις κοινωνικός επιχειρηματίας και φυσικά η Ακαδημία από εσάς είναι υπόβαθρο. Κάποια κυρία ενδεχομένως να έχει σπουδάσει θέματα οικονομίας και διοίκησης. Κάποια άλλη όχι. Ανεξαρτήτως από αυτό, που αυτό δεν θα παίξει ρόλο στην επιλογή μας, θα έχετε μία ενημέρωση στα πλαίσια αυτού του προγράμματος για το τι είναι η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Πώς οργανώνουμε και διοικούμε μία επιχείρηση. Ποιος είναι ο νόμος με βάση τον οποίο δουλεύουμε. Ποιος είναι ο ρόλος μας μέσα σε αυτή την επιχείρηση. Θέματα φαντάζομαι που όταν θα μπει σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να τα ξέρεις. Και η καμιά από εσάς θέλει να τα ξέρει. Αφού τελειώσουμε αυτό το μήνα, θα φροντίσουμε να γίνει εδώ, στον Αντιρό. Να μην πάρει στον κόσμο. Θα φροντίσουμε μια συνεργασία ώστε να γίνει εδώ το σεμινάριο αυτό. Θα ακολουθήσουν οι λεγόμενες διαδικασίες της συμβουλευτικής. Η συμβουλευτική είναι μια καινούργια έννοια. Από τη συμβουλευτική δεν θα επιδοτηθείτε, δεν θα πληρώνεστε. Αλλά ο στόχος δεν είναι και αυτός ο συγκεκριμένο έργο. Θα πληρωθείτε την κατάρτιση, τις 88 ώρες, 5 ευρώ την ώρα, νυχτά. Θα σας βγει δηλαδή καθαρά γύρω στα 300 ευρώ, τα οποία θα αργήσετε πάρα πολύ να τα πάρετε. Οπότε όποια κυρία ενδιαφέρεται μόνο για την επιδότηση, δεν τη συμφέρει, γιατί και τα λεφτά είναι λίγα και θα αργήσει πολύ να τα πάρει. Βέβαια, όταν τα πάρει, καταδεχούμενα, αλλά δεν είναι ο στόχος του συγκεκριμένου προγράμματος αυτός. Μαθαίνουμε λοιπόν αυτά που είναι να μάθουμε από το σεμινάριο και ξεκινάμε τις συμβουλευτικές σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο. 7 μέλη. Ναι, εμεί θα έχουμε 20. 20 μέλη του συνεταιρισμού. Και ο Δήμος έχει αυτές τις ανάγκες συγκεκριμένες. Και λέει στο συνεταιρισμό, ελάτε εδώ, ή και οποιοδήποτε άλλο φορέα, αλλά λέμε το Δήμο. Εμεί έχουμε ανάγκη να κάνουμε αυτά τα πράγματα στην πόλη μα. Και σα δίνουμε 30.000 ευρώ για να παράγετε αυτό το έργο που. Τι προϋποθέσεις πρέπει να έχει και για να σπράξουν αυτό το εισόδημα και πώς θα το σπράξουν το συνεταιρισμό αυτό το εισόδημα. Ναι, δεν είναι. Τα λεφτά αυτά θα είναι του συνεταιρισμού. Να σας πω ένα παράδειγμα το οποίο έχει συμβεί. Σαν το Δήμο. Σε παράδειγμα. Σαν παράδειγμα για να το καταλάβετε. Κοινωνική φροντίδα σημαίνει πάρα πολλές δραστηριότητες. Έτσι δεν σημαίνει μόνο μία. Μία από αυτές είναι η καθαριότητα. Σας λέω γιατί είναι το παράδειγμα που έχω στο μυαλό μου. Λέει λοιπόν ο Δήμος Χ. Αντί να δώσω υπεργοριαδία για να μου καθαρίσει τον Δήμο, την πλατεία, τα γραφεία και δεν ξέρω ότι άλλο κτίριο μπορεί να έχει ο Δήμος, να δώσω υπεργοριαδία 20.000 ευρώ για ένα διάστημα σε ένα ιδιωτικό συνεργείο καθαρισμό, δίνω αρχικά απευθείας ανάγκη στον κοινωνικό συνεταιρισμό, δίνω τέλος πάντων την ευκαιρία να δουλέψει ο κοινωνικός συνεταιρισμός. Από τα 20.000 θα δουλέψουν κάποιες γυναίκες. Μπορεί να μην θέλουν να δουλέψουν όλες. Δεν έχει σημασία αν θα γίνουν μέλη και 20. Μπορεί εκείνη την περίοδο οι 5 να μην θέλουν να δουλέψουν. Αυτές θα παραμείνουν μέλη, αλλά δεν θα πληρωθούν. Οι άλλες θα πληρωθούν. Το πόσο θα πληρώνονται είναι κάτι που θα αποφασίσει το Διοικητικό Συμβούλιο του Κοινωνικού Συνεταιρισμού. Εσείς θα αποφασίσετε, γιατί δικιά σας θα είναι η εταιρεία. Δεν θα σας πει κάποιος άλλος ότι δεν είναι αλλού η εταιρεία και θα σας πάρει εσάς, θα σας προσλάβει. Είναι δικιά σας η εταιρεία. Οπότε εσείς θα αποφασίσετε εάν τα έξοδα αυτά θα τα μοιράζετε στο κάθε μέρος.